Race που είναι ένα καινούριο παιχνίδι της μόδας και είπα να το δοκιμάσουμε. Έχω πάρα πολύ καιρό να κάνω βίντεο και έχω παίξει 1-2 φορές και έχω καταλάβει ότι αυτό το παιχνίδι είναι σαν το Dusty Trip που παίζαμε παλιά με το αυτοκίνητο. Που το φτιάχναμε, αλλά δεν το φτιάχνουμε. Οκ, θα βάλω για πόσοι είμαστε. Παίζω εγώ. 4. Παίζω εγώ με το πάνω Dent. Πάνω Dead 15. Έλα, πες! Πάνω! Πού να πω? Εδώ μέσα! Στον ίδιο. Όχι, βγείτε όλοι. Μην βγείτε, καλά είμαστε. Η Βάλια αυτή είναι. Α, ναι. Παίζω με τη Βάλια και με τον. Πάνω Dead 15. Και με αυτόν. Και με τον Super Star 471. Που κανονικά δεν είμαι καράφλας. Και εγώ Ούτε εγώ κανονικά, δεν είμαι και εγώ καράφλας. κανονικά δεν έχω αυτή τη βλακία για Και skin. η Βάλια έχει τα λεφτά. Εγώ έχω τα καύσιμα, εσύ οδηγάς και σου λέμε να σταματήσεις για να. Και εγώ τα κάνω όλα, ναι. Εσύ βοηθάς. Δεν μ' αρέσει. Τι είναι αυτή η βλακία που έχω εδώ πέρα? Πού είστε? Φτιάρι. Εγώ αυτό οδηγάω. Εγώ έχω έχω φτιάρι. Φτιάρι. Τι. Κάτσε. Όλοι έχουμε φτιάρι. Κάτσε. Μπρο, Πού πάμε? μήπως είμαι στο ίδιο πάμε, ρε? παιχνίδι και δεν Κάτσε. το έχω καταλάβει. Έχεις Πού πάμε? 120 ευρώ ήδη. Πού πάμε? Περίμενε, πάμε να αγοράσουμε ο καθένας από ένα κάρβουνο. Εκτός από τη Βάλια, οκ. Να ξοδέψουμε, εγώ αγοράζω. Μπορώ να οδηγήσω το τρένο. Τι είναι το κάρβουνο? Κάρβουνο! Α, ωραία. Αυτό εδώ, Ναι, πάρε και εσένα. Πάνω μην Αυτό είναι κάνεις το κάτι. κάρβουνο. Μην κάνεις κάτι, μην κάνεις κάτι. Αγόρασε το. Drag. Τι του πάει. Όχι. Βάλτε το εδώ πέρα και άστο. Τι πατάω για να το αγοράσω? Πω. Τι πατάω για να το αγοράσω? Το πήρα. Βάλε το στο κίδιό σου. Πατάς drop. Όχι. Θα σου βάλω εγώ για να το αγοράσεις. Πόσο μυαλό θέλει. Το παίρνεις, Τι πατάω. το βάζεις εδώ πέρα και το αγοράζεις. Πού το βάζεις? Έχει το σάκο μπροστά. Α. Ναι, τον έχω. Πάτα αυτό εδώ πέρα. Κάτι μου Ποιο? βαράει εδώ Αυτό. πέρα. Έχω ένα πιστολάκι. Χωρίς το σάκο. Πάτα Έχω μια καραμπινούνα Πάρ' το στο και δεν σάκο. φοβάμαι να Λέει store. Χρυσό δικό μου. Κάτσε. Drop. Δεν έχει αξίνα δυστυχώς. Πω. Γιατί δεν μου παίρνεις το σάκο? Λέει store όταν το έχεις. Α, τώρα που πάτησα το store μου βάλες το σάκο. Ναι. Μου λέει 1 Να στα σου 10. βάλω εγώ. Μου λέει 1 στα 10. Πόσο Θα πάρω κι άλλο δύσκολο κάρβουνο. είναι να κάνεις αυτό. Οκ, ελάτε. Βάλια που είσαι. Ακολουθώ το Δημήτρη εγώ. Βάλια μην το μίσεις και αγοράσεις όπλο. Μόνο αυτό σου λέω. Πήρα χρυσό. Πού είναι η Βάλια? Βάλια που είσαι. Να οδηγήσω. Oh my god. Περίμενε, δεν έχουμε αρχίσει. Βάλια, δεν οδηγάς Το. εσύ. Ο Νίκος οδηγάει. Περίμενε, δεν έχουμε. Μην αρχίσουμε. Βάλια, έλα. Πώς χώθηκε μέσα. Πρέπει να αγοράσεις κάτι. Πώς μπήκε μέσα μια βλαμμένη? Έτσι μπαίνουμε. Πώς μπαίνουμε? Στριφτά. Στρίβουμε το χαρακτήρα Α, μας. μπήκα. Παιδιά, μόνο εγώ πρέπει να μπω. Να βάλουμε coal μέσα. Σταματήστε! Το οδηγάω Ακούστε εγώ. με! Σταματήστε, ακούστε με! Βγείτε όλοι από είμαι τη στην- μηχανή! είμαι στην οδήγηση. Μην μιλάτε! Βγείτε από τη μηχανή! Γιατί? Είναι και μια βλαμμένη εδώ πέρα. Βγαίνω από τη μηχανή. Τα κατάφερα. Αυτή δεν είναι μια βλαμμένη. Τσέλα, έρχεσαι έξω. Είναι η Βάλια. Α, αυτή είναι η Βάλια. Μπερδεύτηκα. Βάλια, πάμε στο store. Βάλια, έχεις και τα 70. Να πάμε και εμείς στο store. Τι Βάλια θέλω. Βάλια, έχεις και τα 70. Εγώ μπαίνω στο τρένο. Κάτι μου βρω. Μην μπαίνεις, εγώ οδηγάω. Εντάξει, μόνο χαλάρος, δεν θα. Βάλια. Σου πας στο ξύλο, μπαίνω μέσα. Γιατί? Βρωμάει Μου απέναντι από ζαμπίφ. τον τοίχο. Πάρ' το. Κάθομαι ήδη στη θέση οδηγό. Σταμάτα τον Νίκο. Πρέπει, είναι παιχνίδι συνεργασίας. Βάλια, πόσα λεφτά έχεις? Γιατί δεν ανοίγει το κολότρενο? Γιατί δεν οδηγάς εσύ, λέω. Α, γιατί δεν έχει coal γι' αυτό. Μη βάλεις Οκ. Έλα από εδώ, ξέρω τι θα πάρεις. Έβαλα coal. Είσαι ο μόνος που δεν έχει. Πάμε στο Gunsmith. Έβαλε κόουλο άλλος. Και Υγεία. δεν έγινε. Μην το ξεκινήσετε. Κοιτάξτε. Ανεβείτε γρήγορα. Νομίζω είμαι στο ίδιο Πάρε με με εσάς. αυτό. Νομίζω είμαι στο Όχι, ίδιο με δεν είσαι. εσάς. Εγώ δεν οδηγάω. Ναι, αλλά περίμενε. Βάλε πάρτο. Εγώ έχω βάλει Έχετε, coal. Εγώ γιατί έχω βάλει εδώ coal. πέρα εγώ κοίτα που είμαι. Θα μου πάω να αγοράσω κι άλλο Το ίδιο coal. είναι. Κάνουμε βίντεο. Οκ, βάλτε όλοι σας τα coal. Το έχω βάλει ήδη εγώ. Πάω να βάλω κι Νίκο, άλλο. βάλε το coal. Ώστε έτσι μπορεί να λειτουργήσει ένα τρένο. Κάτσε, πάω να βάλω κι άλλο coal. Κάτσε. Όχι, δεν έχεις άλλα λεφτά. Δεν έχω. Όχι. Α, ναι, όντως έχω 0 ευρώ. Εγώ Οκ, το έβαλα το κόουλο. Οδήγα. Θα σου Περιμένετε λέω ρε, να περιμένετε ρε. σταματήσεις. Πατάω το, τι πατάω, το speed. Μπες εδώ. Δεν πατάς τίποτα. Προχωράς έτσι. Περίμενε ρε, δεν έχω ανέβει βλάκα. Έτσι το σταματάς, με το πίσω, μπράβο. Ελάτε μπείτε. Κάτσε. Μη κάτσε, σας δεν- βρίσω. Έλα, ξεκινά. Πάμε. Πάμε. Εγώ είμαι στη μηχανή μου για να τον βοηθάω. Βγες από τη μηχανή. Γιατί Βγες. υγεία μου ρε.
Βγες από τη μηχανή. Δεν βλέπω τη Βασικά, τύφλα μου. όντως θέλω να βγω. Επειδή θέλω να βλέπω από έξω. Αν βρεις Βάλια κανένα σπιτάκι, πες μου. Πού είναι η Βάλια? Stop. Α, μη σταματήσεις, εντάξει, η Βάλια είναι εδώ. Οκ, ξεκίνα. Ψάχνουμε για ένα σπιτάκι. Το πάει με 64 full δηλαδή. Κάτσε ρε. Όταν πεις stop, 65 είναι. Πού είναι το Δημήτρη, πώς απέκτησες το φτιάρι? Και εσύ το έχεις. Δεν το έχω. Κι εγώ το έχω το φτιάρι. Όλοι το έχουμε το φτιάρι. Εγώ δεν το εκτός έχω. από πάνω. Το Δεν το ρίξες. έχω. Το Ω, πέταξε. κομπούδες! Με όπλα. Βάλια, μην το πυροβολήσεις. Εγώ δεν έχω όπλα. Α, ναι, έχει πάρει Βάλια γι' αυτό. Μη με σπρώχνεις. Έπεσα κάτω! Σταμάτε το τρένο, ρε βλάκα! Τι βλακίες κάνεις ρε πάνω. Κάτω πίσω. Κάτω πίσω. Δεν πάει πίσω. Ναι, πάει. Κάτω πίσω. Δεν πάει πίσω. Α! Δικό σου πρόβλημα. Θα σε σκοτώσω που ρίξεις και το φτιάρι σου. Και τώρα δεν έχεις όπλο. κρατά. Πάμε. Πάμε. Μη μπεις στη μηχανή. Όποιος ξαναπέσει δεν σταματάω. Καταλάβατε. Κοιτάξτε πώς έχω ονομάσει τον πάνω. Πώς με έχεις ονομάσει? Σκατά. Τι γράφει εδώ! Δεν κοίταξε εδώ! Παιδιά, ελέγξτε για σπιτάκι. Πες να πέρασε το σπιτάκι. Όχι, δεν το έχεις περάσει. Ρε, κακό παιδί. Α, εδώ. Γιατί με έχεις ονομάσει κατά? Νυχτώνει. Εγώ σε έχω ονομάσει κανονικά Πάμε Δημήτρη, γρήγορα. ρε βλάκα. Νυχτώνει, πάμε. Το σταμάτησα. Πάμε, νυχτώνει. Κακό αυτό, κακό. Εγώ δεν έχω φτιάρι ρε όμως. Κακό Σε νύχτα. μένα πάντως έχει νυχτώσει. Κακό νύχτα. Νομίζω σε μένα εσύ. Εδώ Θα δεν έχω έρθουν φτιάρι. ζόμπι τη νύχτα. Ναι, αλλά είσαι στο safe zone. What the heck, τι είναι αυτό το πράγμα. Ζόμπι! Βοηθήστε με! Πούντο! Εγώ να βοηθήσω ρε, τι λες? Εγώ δεν έχω τίποτα, ζερό είμαι. Το σκότωσα. Λάτε, μπείτε όλοι μες στο σπίτι. Σκότωσέ Σιγά, τα! Βοήθεια, πεθαίνω! Πεθαίνω! Με το θα φτιάρι! σκοτώσουνε. Με το φτιάρι, ρε Θα το φίλε! σκοτώσουνε, ρε. Με το φτιάρι! Μακριά! Ο Νίκος είναι έτοιμος να πεθάνει. Είμαι τυμποθάλατος. Σκότωσα Και ζόμπι! λιγάνα και εμένα. Σκότωσε τα Βάλια. Θα δούμε τι έχουμε. Θεέ μου. Θα πάρω το σπαθί. Κι εγώ θα πάρω το δυναμίτι. Εμένα δώστε μου σπαθί που δεν έχω τίποτα. Μπρο, το Πάρε το φτιάρι μου! Πάρε το φτιάρι μου! Πού είναι το φτιάρι σου? παιχνίδι μου, Πού είναι? πώς λέγεται. Πάρε το φτιάρι μου, έλα εδώ. Εδώ. Πού το, πού το? Πώς λέγεται. Μπρο, Σταμάτα. πώς λέγεται. Pick up. Το πήρα. Πήρα δυναμίτι. Μην τον κάνεις Έχει κάτι. δυναμίτη, Πασχά. Έχω δυναμίτι. Πάμε στο τρένο γρήγορα. Θα έρθουν δυνατοί λύκοι. Ζόμπι, να ορίστε, μπροστά ένα ζόμπι. Τρέχα. Κάτι σαν το δικό Έχει φτιάρει το ζόμπι. Όμοιωμα. Βάλια θα πεθάνει, η Βάλια θα πεθάνει. Όχι. Το ζόμπι έχει πεθάνει νομίζω ήδη. Τρέχουμε. Βρήκε ένα λόγιο με το δικό σου. Έχουμε στο τρένο. Μπαίνουμε στο τρένο. Κάτσε, μου είπες το φτιάρι. Εγώ από το Όχι! Όλοι στη μηχανή. Με κυνηγάει ζόμπι. Όλοι στη μηχανή. Με κυνηγάει ζόμπι. Περίμενε. Πάνω πες. Έλα εδώ, δεν μπορώ να πω. Είναι εκεί κάτω το φτιάρι μου, δεν μπορώ. Έλα εδώ. Παράτα του και έλα. Το φτιάρι μου. Θα σε βοηθήσω. Έχω και καπέλο. Θα με σκοτώσουνε. Με Πέσανε. σκοτώσουνε τέλεια. Μην βγεις. Μπορούμε να σας κάνουμε δωρεάν revive. Κάντε μου τώρα. Δεν μπορούμε τώρα. με σένα. Πότε μπορείτε, ρε, και Κάπου πες. θα χτυπάει. Θα πεθάνω. Πότε μπορείτε. Κι εγώ νομίζω ότι είμαι στο ίδιο με σένα. Πέθανες κι εσύ. Ρε Βάλια. Πέθανες κι εσύ. Ναι. Οκ, πάμε σε άλλο map. Γιατί? Οκ, κάνουμε logging. Οπότε έχω Αλλά κάνει όλα ουσιαστικά. Πάρτε όλοι από ένα καύσιμο. Εκτός από τη Βάλια. Γιατί το λες καύσιμο, κάρβουνο. πες. Είναι για καύσιμο. Να το λες κάρβουνο. καύσιμο. Πήγα αλλού εγώ. Και εγώ πήγα στις φυλακές. Ναι, και εγώ το ίδιο. Εννοείς το sheriff. Πού πάμε? Στο shop. Εκεί που λέει Jerry's Shop. Πού το λέει? Α, ναι, το store λέει, όχι shop. Ναι, εντάξει, σιγά τη διαφορά. Το ίδιο σημαίνει και τα δύο. Εγώ πήρα, πάρτε και οι άλλοι. Οκ, τώρα που ξέρουμε. Εγώ δεν έχω πάρει. Μία φορά, οκ. Άστο. Αγόρασέ το. Φέρ το. Έλα, ποιος μου το πήρε? Εγώ έχω τα κάρβουνα. Δεν το είπαμε. Πάνω Ρε αγόρασέ παιδιά, το. κάποιος μου πήρε το goal. Μπράβο, σας ευχαριστώ. Εγώ το πήρα. Το goal. Δικό μου είναι. Ας το call μου ρε. Δικό μου είναι, σας είπα. Τι λες ρε. Εγώ έχω τα καύσιμα. Τελειώνεται. έχεις εσύ. Εγώ δεν τα έχω. Δεν το είπαμε. Αυτό Ναι, δεν το... αυτός έχει τα καύσιμα. Δεν το έχετε αγοράσει. Πάνω. Έχεις 20 ευρώ. Αγόρασέ το. Α, δεν το έχω αγοράσει ακόμα. Κάνε άκρη μωρέ. Πάτα το. Κάτι παρόμοιο με εσάς έχω. Δεν πατιέται. What the fuck. Πάτα το. Πάνω! Α, το πάτησε ναι. Ας το κάρβουνό μου ρε. Δικό μου είναι. Δεν είναι. Αυτός το παίρνει. Το Πάμε λέει. στο τρένο.
Περιμένετε, δεν θα φύγω. Βαλιά, πάρε. Έχω το ίδιο φτάρι με σένα πάντα. Ναι, δεν μας ενδιαφέρει. Μην ξεκινάς πάνω. Δεν ξεκινάω. Βαλιά, Έχω 1.000 € γαμότο. Δεν μας ενδιαφέρει πόσα έχει. Βαλιά. Κάτσε, μπορείς να ξεκινήσεις και χωρίς gold. Βασικά, όχι, τι μπερδεύτηκα. Χωρίς... Τι γίνεται με τις οθόνες. Γεια. Θέλει... Δημήτρη, τι έχεις πάρει. Είναι για να μην μπαίνουν τα ζώπη στη μηχανή. Εσύ τα έχεις βάλει και πριν αυτά. Ναι, αυτά. Και μπερδεύτηκα κι εγώ, ρε. Βάλτε έτσι όπως και πριν. Έχουν ανεβεί όλοι. Όχι. Ναι, ωραία, δεν χωράμε να μπούμε. Είναι καλά, είναι καλά. Ναι, περνάμε. Μόνο πλάγια μπαίνουνε. Καλό αυτό. Θα βάλω και δίπλα από τον πάνω για να μην έρχονται τα ζώπη στον οδηγό. Όχι, ο οδηγός είναι ο Superstar. Ξέρετε. Βαλιά, πού είσαι. Ο οδηγός είναι ο Νίκος. Βαλιά, πόσα λεφτά έχεις. Α, εσύ δεν Οκ. μπορείς να αλλάξεις το όνομα, εντάξει. Έλα. Βγες, πάνω. Ξεκινάω. Όχι. Yes! Βγήκα. Έλα, οδήγα. Βάλτε όλα τα καρβουνά σας. Τα έχω βάλει. Εγώ Τα έχει ο Δημήτρης τα τα έχω κάνει. βάλει όλα. Δεν έχω τίποτα στο σάκο μου. Ούτε στο Γκάζος χέρι. εδώ, ρε. Θέλετε να τον καζώσω τον πεζόν. Έχουν μπει όλοι πάνω στο τρένο. Ναι, όλοι είμαστε. Σταματήστε. Και μην ρίξετε το φτιάρι. Χτυπάω τη βάλια. Αλήθεια το. Ναι, ορίστε. Δεν γίνεται να πεθάνει ο άλλος. Το ξέρω. Αλλά με όπλο γίνεται. Η Βάγια έχει όπλο. Α, Πρόσεχε. εντάξει, βάλια είσαι πολύ καλό. Εντάξει. Ξέρω που σταματάω τώρα. Και θα πάμε Μην γρήγορα. σταματήσει εδώ πέρα, έχει λύκους. Οι λύκοι. Έρχονται λύκοι. Να μας κυνηγάνε. Να μας σιώσουν. Εντάξει, είναι πολύ μας αργή. κυνηγάνε. Σκοτώσαμε ένα. Stop! Όχι, stop, Ένα stop. Νίκο τον πάτησε Συνέχισε. το τρένο. Ναι, εσύ. Βλέπω μπροστά μου. Ο Νίκος είναι χρήσιμος. Εσύ πάνω δεν είσαι. Βλέπω μπροστά μου ποτέ. Πού είναι το Εδώ σερί? είναι, ρε. Stop. Έχει ζόμπι, αλλά σταμάτα γρήγορα. Οκ, Πηδήξτε, πάμε. πηδήξτε. Το ζόμπι. Κανονίστε το. Βοήθαμε. Πάνω και σε σκιάρι. Αυτό κάνω. Το σφάξαμε, πάμε γρήγορα. Εγώ το έχω το ζόμπι, είναι για βενζίνη. Πάμε να βάλω κανένα. Τι είναι το ζόμπι για βενζίνη. Ναι. Τι κάνει η βενζίνη. Πάμε να βάλουμε κανένα. Θα ευχαριστούν οι ζόμπις. Ζόμπι. Βοήθεια. Ναι. Α, το έκανα να καθίσει κάτω. Όριξε πέρα σου. Να το χιώσει, το σκότωσα. Έρχονται κι άλλα. Βάγια, εσύ σκοτώνεις αυτά. Το σφάξα κι εγώ ένα. Θέλει κι άλλο κάμερα. Λεφτά! Τρεχάτε. Α, στη φυλακή είναι το ζόμπι. οκ. Παίρνω λεφτά. Εγώ Όχι, αυτά δεν είναι λεφτά, μην τα πάρεις. Η Βάγια έχει τα λεφτά, σταμάτα. Αυτό. Βάγια. Εσύ σκότωσε το. Βάγια, δεν έχω πολύ ζωή. Εσύ έχεις. Αυτό είναι για τη Βάγια. Ποιος είναι στο τρένο? Κανείς. Α, Είναι το δικό μου που κάνει. ήθελα να στο δώσω. Έχει και πηξίδα. Παίρνε. Δεν γίνεται να το πάρω. Μου έδωσε ένα κόουλ. Πήρα κόουλ εγώ. Φέρτο μου. Πάρε το βάλε στο τρένο. Όχι, φέρτο μου. Όχι. Μπράβο φίλε, παιδιά, θα γίνουμε Πάρε. μόνο. Φέρτο μου. Πάτα. Εσύ είσαι φίλος μου και εσύ είσαι φίλος μου. Πάτα unstore. Το Φέρτο. έχω βγάλει ήδη. Εμένα δεν μου δώσετε τίποτα, ρε σκουλίκια. Δώστε μου και εμένα. Είσαι ο βοηθός. Ναι, πρέπει να μου δώσετε και εμένα. Είναι καλά. Πάω να πάρω το τελευταίο ζόμπι. Πού είναι το τελευταίο ζόμπι. Εγώ το παίρνω, είναι και τεπόζιτο. Όχι ρε! Πάμε στο τρένο. Πάμε. Πού είναι? Η Βάλια είναι στο τρένο ήδη. Ναι, μας περιμένει. Κοιτάξτε τι θα κάνω, θα σας αρέσει πολύ. Τι. Κοιτάξτε τώρα. Παιδιά, Τώρα παραδιάζουμε. ανεβαίνω στο τρένο, θα κάνω κάτι που θα σας αρέσει. Παίρνω το ζόμπι. Το κλώτησα. Κάνεις ρε. Τι κάνεις αυτή. Το κόλλησα. Χορεύει. Όχι, το κόλλησα. Εγώ το χτυπάω. Οκ, Νίκο, πες η μηχανή. Μπαίνω. Δεν μπαίνει κανείς. Νυχτώνει γρήγορα. Όλοι μπαίνουν. στη μηχανή. Έλα ρε πάνω! Εντάξει, πλάξη κάνω. Πάνω θα σε σκοτώσω. Ευτυχώς έγινε βράδυ. Δεν έχει Περίμενε, όπλο. η Βάλια Συγκινημένος έπεσε, όπλος. η Βάλια έπεσε. Δεν έπεσε εδώ. Πάμε. Ωραία, είστε όλοι μέσα. Ναι. Ναι. Δεν σταματάμε καθόλου το βράδυ. Δεν σταματάμε. Πάμε βόλτα και βολτίτσα. Ρε, τι έχεις κάνει τώρα. Είναι 9 η ώρα. Κάτι εδώ είναι πεσμένο κάτω. Τι είναι αυτό. Τίποτα, άστο. Μπείτε όλοι στη μηχανή. Να είστε Άστο. προστατευμένοι. Θα έρθουν τα ζόμπι χαζέ. Δεν σταματάμε. Καμένο σπίτι. Που να έχει και σπίτι. Δεν σταματάμε. Ζόμπι είναι. Όχι ρε. Δεν είναι ζόμπι.
Είναι σκοτωμένα ζόμπι, εγώ το έβαλα. Το έστειλα εγώ κάτω. Τι! Όχι! Ένα άγαλμα ήτανε. Το άγαλμα μπορούσαμε να το πουλήσουμε για λεφτά. Εδώ είναι σπίτι, σταμάτα ρε. Όχι! Τρέξτε, Είναι έρχεται, βράδυ. έρχεται λύκος! Τρέξτε, έρχεται λύκος με μπράτσα. Πού είναι? Α, μας έχασε. Α, όταν ακούγεται αυτή η μουσική είναι. Σκοτώσαμε ένα ζόμπι. Όσο περνάγαμε με το τρένο, αυτό μπήκε στη σειρά και τόσο χαζό είναι. Ωραία. Κάπου σε αυτά τα μαγαζιά. Μην ασχολείσαι για τίποτα. Θα σου πω πως σε λίγο έχουμε save zone. Όχι σε λίγο, σε αρκετό, αλλά λέμε. Το χέρι στο σίγουρο. Μέχρι να πάμε στο safe zone θα γίνει πρωί. Ναι, σίγουρα. Ναι, κοιτάξτε, στα 10.000 έχουμε. Πόλη! Μη σταματήσει η πόλη, έχει πάρα πολλά ζόμπι. Είναι και καμένη. Ρε, δεν μπορώ να βγω. Δεν χρειάζεται να βγεις. Και έρχεται και... Α, το βρήκες. Τέλεια. Θα αν πέσει, δεν σε πιάνουμε. Ναι, όντως κυριολεκτικά σε αφήνουμε εκεί που είσαι. Γιατί είναι νύχτα. Οκ, σε λίγο σταματάμε. Σε λίγο Όπα, κάτσε, φύγετε από τα μέτρα. Στα 10.000 σταματάμε. Όχι, στα πιο λίγο. Όταν βρεις κάτι. Αυτό. Εδώ πέρα. Μπες μέσα. Μπες μέσα. Πού είστε ρε. Το βράδυ θα σταματήσουμε, οπότε καλά. Εδώ πέρα είναι save zone. Α, Σταμάτα. ναι, Stop. ρε. Save zone, οκ. Ωραία, Μου βγαίνουμε. έβγαλε ένα βραβείο εμένα. Και εσάς σας το έβγαλε. Όχι, εμένα δεν μου το έβγαλε και το έχω παίξει και το έχω νικήσει. Τώρα έχουμε λεφτά να πάρουμε. και το έχω σχεδόν Όχι, δεν νικήσει. έχουμε λεφτά. Τώρα τι Ναι, κάνουμε? όμως έχουμε λίγο καύσιμο. Ναι, τι το θέλουμε, τι κάνει το Θέλουμε κάψιμο. βενζίνη. Περίμενε, νομίζω ότι έχω. Ναι, έχω κάρβουνο. Ευτυχώς. Α, ναι, αφού στο είχα δώσει εγώ, γι' αυτό το έχεις. Α, πρωί. Τέλεια. Τι κάνουμε? Τι το πέτας στο κάμινο. Βάλε βενζίνη, ρε. Βάζω με τα Καλά, ζόμπι. πόσα ζόμπι έχεις. Πολλά. Τα Τα βάζεις κάβω. μέσα τα ζόμπι. Ναι, στη φωτιά. Θα το βάλω κι εγώ. Το Έχει έβαλα. εκεί πέρα είναι, πάμε να το πάρουμε για depósito. Κοιτάξτε τι έχω. Φοβηθείτε με. Γιατί, πού το Τι πήρες? φοβόμαστε, ναι, όντως. Το πήρα στο σέριφ. Καλά, μην με φοβάς. Εγώ δεν σε Πού φοβάμαι. βρήκες όμως. Μα μπορώ να σκοτώσω. Ξεκίνησε το τρένο, ναι. Όμως εγώ είμαι οδηγός, οπότε... Και είμαι και χρήστημος και κάνω κάτι και δεν είμαι πάντα στο 15. Είμαστε στο 10.000. Ναι, όμως μπορούμε να δικάμε και οι άλλοι. Shit, Βαλιά, πού είσαι? η Βαλιά αγοράζει. Βαλιά, μην το. Δεν πήρε όπλο, έτσι. Δεν πήρε όπλο. Αφού έχει ήδη όπλο. Πάρε κάρβουνο. Η Βάλια πόσα λεφτά έχει. Πολλά. Πρέπει να δω τι έχει στο store. Να δω. Η Βάλια έχει 62 ευρώ. Η Βάλια θα έχει όλα τα λεφτά, δεν το είπαμε. Όχι, τέτοιο torch. Έχει torch. Αγόρασε το. Βαλιά. Η Βάλια είναι στο τρένο. Βάλε πάρε και ένα τέτοιο, ξέρεις. Και καύσιμο και άλλο ένα Είναι 8 η torch. ώρα το πρωί. Και καύσιμο και άλλο ένα torch. Δεν βλέπω κάτι ενδιαφέρον. Εγώ βρίσκομαι πάνω στο τρένο. Σταμάτα ρε πάνω. Ποιο είναι σπίτι. Πανώ. Λάξε έκανα. Οκ, μπορώ να σκοτώσω. Εντάξει, Σκότωσε την άμα Εντάξει, τυχαίο. εντάξει, δεν το ξανακάνω, δεν το ξανακάνω. Οκ, τώρα θα κάνω κάτι για να μας σώσει λίγο το Τι βράδυ. είναι αυτό το πράγμα. Είναι για να έχουμε και φως και για να σκοτώνουν τα ζόμπι από το... Αυτό σκοτώνει τα ζόμπι, ρε, τι λες. Ναι, τα κάβει. Σοβαρά. Τα καίει. Ναι, Το έβαλες εκεί πέρα. ναι. Καμένο χωριό. Βάλια, τι πήρες? Πήρες κάρβουνο. Τι είναι αυτό το πράγμα. Κάρβουνο. Δεν Πάει μιλάει. βάλει. Αμή. Πήρε κάρβουνο. Η Βάνια δεν μιλάει. Πήρες δεύτερο torch. Το είδα, το Δεύτερο το βάλα torch. μέσα, το είδα. Δεύτερο torch. Torch. Οκ, μπράβο. Κάτσε, το έχει βάλει, κάτσε, θα το πάρω εγώ. Φέρτο μου, όχι εκεί πέρα, Εδώ, φέρτο. εδώ. Ναι, καλά που μπορείς να το βάλεις. Πάμε την κάνουμε. Στον αέρα πρέπει να είναι, κρεμασμένο στον τοίχο. Πάνω. Καλά, η γη έχει εκεί πέρα μια χαρά. Οκ, Το βράδυ θα μας βοηθάει αυτό, Ποιανού έχει ρό. Ποιος έχει ρόμπαξ πάνω. εγώ. Γιατί σε όλα τα βίντεο που έχω δει, έχεις πάνω σου ρόμπαξ. Ναι, η κορώνα είναι. Οκ, μπες και οδήγα. Αυτό κάνει κορώνα. Ξεκινάμε, Δεν μπείτε μπαίνω, όλοι πίσω. μπαίνω, Όχι, σταμάτα, μην οδηγήσεις. Δεν έχω οδηγήσει καν. δεν- Περιμένω το βράδυ. Περιμένουμε το- να έρθει η βράδυ. Κοίτα πόσες σφαίρες έχει εκεί πέρα. Γιατί είναι ανάγκη να Έχει έχει βράδυ. τόσες σφαίρες. Γιατί είναι ανάγκη να. Γιο! Πάνε, κοίτα πόσες σφαίρες έχει. What the f... Γιατί έχει φυλάει. τόσες σφαίρες. Περιμένουμε να έρθει βράδυ για να πάρουμε ζόμπι. Για να Δεν ξεκινήσει. φεύγουμε. Πόσα καύσιμα έχω. Τα ζόμπι δεν κατάλαβα. Τα έβαλε στη μηχανή. Αυτά εδώ τι είναι. Τα τα ζόμπι πίνω. έτσι που Empty στο full. phone. Τι?
Τα ζόμπι αντιστοιχούν και στο χώρο. Σταμάτα, μην ξεκινάς. Ωραία, σχεδόν. Ούτως ή άλλως θα σταματήσουμε και θα πούμε ζόμπι. Κοίτα λίγο από πίσω. Κοίτα λίγο πίσω. Μου τέλειωσαν Ω, πάνω κοίτα πίσω. Βλέπω, ναι. σήμα. Κοίτα με ένα λίγο. Τέλειωσαν τα ηλικίο γάμο καύση. Μου είχαν τελειώσει. Δημήτρη, αυτό που έχεις βάλει με το YouTube είναι full τέλειο. Α, ναι. Κοίτα εδώ τι έγινε, μου τέλειωσαν τα ηλίθια καύσιμα. Παιδιά, περιμένουμε για να γίνει νύχτα. Ναι, είναι 3. 1 hour later. Οκ, έχει γίνει βράδυ. Καλύτερα. Ακούτε. Εσύ είναι στο βίντεο. Α, αυτό δεν μ' αρέσει. Τώρα αρχίζουν τα δύσκολα. Η Λύκη. Μπορούν να τη σκοτώσουν τα όπλα. Ναι, όλα μπορούν. Άνετα ρε. Τα όπλα τους σκοτώνουν όλα. Αλλά λίγο δυνατός Λύκος έχουν λίγο πρόβλημα με το δυνατό Λύκο. Και το τρένο μας πες να είναι έξω από το save zone. Δεν είναι έξω. Τι λες, δεν είναι έξω από το save zone. Κοίτα, πυροβολή. Ακούτε. Εγώ το ακούω. Οκ. Κάπου είναι ένας Λύκος. Κάπου. Έξω από το save zone. Πρέπει να το δείτε το Λύκο πώς είναι, πόσο ωραίος είναι. Έλα ρε πάλι, να δουν Κάτι τον επόμενο βλέπω Λύκο. εδώ. Τον επόμενο Λύκο να το δούνε. Βλέπω. Έξω βλέπω. Όχι, άλλο. Ναι, Λύκη. Ω, αυτός είναι ο Λύκος, πάει. Κοιτάξτε, ελάτε να δει το Λύκο. Αυτός είναι. Μπρε. Κάτσε το δω. Τόσο δυνατός είναι. Κάτσε το δω. Για δείξτε. Τι είναι αυτό το πράγμα. Δυνατός Λύκος. Βάλτε τον μέσα στα καύσιμα. Όχι, είναι 20 ευρώ αυτός. Τι είναι. Πάμε τον πουλήσουμε. Μην για τα 20 πάρετε. Η Βάλια έχει τα λεφτά, είπαμε. Κι άλλος Λύκος έρχεται. Πουλάω το φτιάρι μου. Νάτος, εδώ πέρα, πέθανε. Πού είναι ο Λύκος. Εδώ. Α, Εδώ, γιατί έρχονται μόνο εδώ Στον οι... πίθ. η Βάλια έχει τα λεφτά, είπαμε. Το Λύκο το πουλάς. Ναι. Ου. Και παίρνεις 20 ευρώ. Έχω 109. Οκ, έχεις αρκετά πολλά. Μπορείς να μου πάρεις ένα όπλο. Έχεις κι άλλους. Ωραία, μέχρι τώρα έχω αρκετό καύσιμο. Πού είναι ο Λύκος. Να μου πάρεις τουλάχιστον σφαίρες, γι' αυτό. Βρώμ. Βάλια πάρε μου σφαίρες. Να σου δείξω ποιες. Εγώ προτείνω να πάρει λίγο κόου. Βάλια πάρε μου αυτές εδώ πέρα τις κάνω σφαίρες. Να βάλουμε λίγο ρε μέσα. Θα πάρουμε μετά στην επόμενη στάση. Collect. Στην επόμενη στάση δεν θα πάρουμε call. Και τώρα θα πάρουμε. Είναι σημαντικό. Όμως θα πάρουμε και στην επόμενη στάση. Βάλια πήγαινε πάρε ένα call. 1, 2. Α, πρωί. Πρωί πάμε. Τώρα φεύγουμε. Περιμένετε να πάρει Βάλια το call. Σήμερα θα φύγουμε. Σήμερα ναι, βεβαίως. Αλλά περίμενε, θα σου πω πότε. Χθες απλώς το δοκιμάσαμε. Τώρα θα σταματήσουμε στο σπίτι καθόλου. Θα σταματήσουμε, αλλά όταν είναι μέρα. Τη νύχτα δεν σταματάμε. Τη νύχτα είναι δύσκολο. Ναι, τρέξτε όμως γιατί είναι 6 το πρωί. Ναι, περιμένουμε να έρθει Δεν η είναι 6 Βάλια. το πρωί. Στις 8 δεν νυχτώνει. Στις 9. Στις 9. Ας κρατέψουμε. Μπρο, πού δείχνει τα Έχουμε καύσιμα. ακόμα πράγμα. Αυτά είναι. Βάλια. Να τα πάρω. Κλείωσε το για να τα πάρω. Να λέμε αλήθεια είναι 7. Αλλά τέλος πάντων. Όπα, δηλαδή, πού πρέπει να φτάσει. παίρνω. Μέχρι να φτάσουμε στο σπίτι. Μπρο, πού πρέπει να φτάσει για να τελειώσει τα καύσιμα. Εδώ, τέλεια. Ούτε- Δηλαδή, γαμώ το δεν σταματάμε, δεν σταματάμε, δεν σταματάμε, δεν σταματάμε. Είναι βράδυ, είναι βράδυ, είναι βράδυ. Κάτσε. Έλα ρε Ανέβα. Παίρνε. Δεν θέλουμε άλλο καύσιμο, είμαστε σχεδόν. Είναι ζόμπι, αυτό Έλα. είναι ζόμπι. Είναι ζόμπι. Πάμε, Οδήγα. αρχίζουμε, ξεκινά. Αρχίζουμε. Είστε όλοι πάνω. Ναι. Η Βάλια. Είναι όλοι πάνω. Είναι όλοι Και η πάνω. Βάλια. Ωραία, πάμε. Ξεκινάμε. Του, Τι ώρα είναι? του. Stop. Γιατί στο. Σπιτάκι. Δόκτωρ. Ποιο? Από τον Δόκτωρ. Οκ. Ανεβείτε και πάμε. Ωραία. Περίμενε. Ξεκινάμε κρούτσα πάνω. Πας καλά ρε. Οκ, πάμε. Ω, δεν έχουμε ξύνα. Πάει και το μαγαζάκι είχε ξύνα. Πω. Τώρα και έχει κόουν. Τώρα ετοιμαστείτε. Ρε να αυτό τρέξουμε. βγάζει πίσω. Πάμε να το τρέξουμε. Μην το τρέξεις και τόσο. Στο 60. Κανονικά τρέξ το. Τρέξ το. Πάει μέχρι με το το 65. Μου κάνεις πλάκα. Τρέξ το full. Φουλ το Ένα τρέχω. πως χρειαστεί να σταματήσει. Όχι έπεσε κάτω, σταμάτα ρε. Μην σταματήσουμε. Σταμάτα, κάνω τη χάρη. Τελευταία χάρη όμως. Κοίτα ρε κάνω. πόσο μακριά έχετε πάει. Είναι τέλεια. Σιγά το μακριά, ρε φίλε. Ναι, καλά το μακριά. Ας σε πυροβολείς την επόμενη φορά που θα πέθεις. Βασικά την επόμενη φορά που θα πέσει θα τον παρατήσουμε, οκ. Ναι, ωραίο. Απλά πήγα να κάνω ένα jump. Έχουμε και 2 όπλα. Θα τον παρατήσουμε και άμα. Κοίτα ρε, μας το Βαλιά, φέρνει και δύο. κάνε μουσική. Γιατί έχει μουσική. Πάμε.
Τέλειωσε το Τι κάψιμο. είσαι αγοράσει. Πάμε! Δεν νυχτώνει, πάμε! Δεν νυχτώνει, εντάξει, δεν νυχτώνει. Είναι μια EM. Είναι... Έχουμε λίγο Όχι, κάψιμο. δεν σταματάμε. Είναι. Το προαίσθημα. Α, καμπόιδες! Τρέξτε, τρέξτε, τρέξτε. Έχω λίγη ζωή, με πυροβόλησαν. Καμπόιδες. Μη με βγάζεις έξω, μη βγάλεις έξω! Sorry. Κοίτα πόση ζωή μου χάλασα. Sorry, πες μέσα. Όχι, Τώρα δεν το θέλω. τρέξα. Εντάξει, Όχι, δεν σταματάμε στο κάστρο με τίποτα. Έχει πολλά ζόμπι. δεν πειράζει, μωρέ. Όχι, Ναι, μην σκότωσε τα σταματήσεις. σι, Θα σκότωσε τα πάρουμε σι. τέτοιο. Σκότωσε τα σι. Έλα ρε, παίξε λίγο μουσική. Δεν Δεν έχουμε θέλουμε να κάψιμο. πεθάνουμε, θέλουμε να τα πάμε καλά. Φύγε, δεν βλέπω την τύφλα μου, ρε Τι πάνω. κάνεις, ρε, τι κατά λάθος. κάνεις. Πάνω, οκ. I'm sorry. Ήρθε η ώρα να τους σκοτώσουμε. I'm Ή θα sorry. πέσει κάτω να τους σκοτώσουμε. I'm sorry. Ή θα πέσει κάτω να τους σκοτώσουμε, τι θέλεις. I'm sorry. Λέω ότι θέλεις από τα δύο. Ναι, Δεν σου ωραία. φταίω εγώ. Μας έφυγε η εφημερίδα που... Δεν φταίω εγώ να. Δεν σου φταίω εγώ που δεν ξέρω να παίζω αυτό το πράγμα. Εκεί πέρα, εκεί πέρα. Τι. Σταμάτα, σταμάτα. Τι ώρα είναι, οκ, σταμάτα. Κάτσε εδώ πέρα έχει σπιτάκια. Ένα σπιτάκι εκεί πέρα. Πού το. Να κατεβώ. Έχω κολλήσει. Εδώ πέρα, έλα. Δεν έχει καύσιμο. Γιατί ρίξατε μια εφημερίδα κάτω. Εδώ πέρα, ελάτε, σπιτάκι. Παρακαλώ, Πού το σπιτάκι? ζητεύω. Έχετε καμένο σπίτι. Ναι, είδα ποιο σπίτι λες, το καμένο λες. Ναι. Έχεις προχωρήσει σε πολύ. Τελειωμένος. Είμαι τελειωμένος. Είμαι στη μέση της ερήμου. Μπρο έχει και τρία από δίπλα. Έχει ολόκληρη πόλη. Έχει Όχι ζόμπι. την πόλη. Έχει ζόμπι. Ναι, Είμαι έχει πολλά. τελειωμένος. Είμαι στη μέση της ερήμου χωρίς καύσιμο. Δεν τα πάρεις όλα εσύ. Πάνω. Έλα, σε παρακαλώ, σε παρακαλώ. Πάρω εγώ το Κάτι να φανάρι. μπορεί να γίνει, σε παρακαλώ, Άγγι. Από ό,τι φαίνεται εδώ τελειώνει η ιστορία μου. Το καμπό. Πάνω, είσαι τυχερός που βρήκα κι άλλη εφημερίδα. Ήταν ήδη κολλημένη δίπλα εκεί πέρα. Ναι, όμως η μία έφυγε. Εσύ την έβγαλες. Πάμε, μην είσαι τόσο κοντά στην πόλη. Θα σε δουν οι καρμπόιδες. Ή οι αστυνόμοι, δεν ξέρω τι είναι. Όχι, όντως. Και έχει και πάρα πολλά ζόμπι. Κάτσε. Βρήκα κι άλλη Δεν εφημερίδα. έχουμε πολλά καύσιμα. Είμαι στο μισό. Και είναι Θα 6. πέσει εφημερίδα. Είναι 6. Δεν θέλω να πεθάνω, Οκ. είμαι νέος. Έλα, Είμαι περίμενα. νέος. Εκεί πέρα θα την αφήσει την εφημερίδα. Όχι, σταμάτα. Οκ. Ας την, πάμε. Ξεκινάμε. Λοιπόν, πάμε. Κάτσε, δεν χώνεται. Πάμε. Πάμε. Φεύγουμε από Κάτσε, τους τι ώρα είναι. Κρυφτείτε όλοι. Δεν είναι νύχτα. Έρχονται τα ζόμπι και ένας. Είμαστε οι καμπόδες. Και έρχεται και ένας νίτζα. Νίντζα. Νίτζα ήταν. Είναι 8. Είναι 8 η Δεν ώρα. ήταν νίτζα. Αφού είναι 8 όλοι μέσα. Νυχτώνει τώρα. Στις 9 νυχτώνει. Στις 9 πρέπει να σταματήσουμε κάπου. Δεν έχω Τι κάψιμο. λες? Η Βάλια πέθανε. Πού είναι τα καύσιμα. Πέθανε. Βγήκε. Δεν Δεν πειράζει. έχω Πού τα καύσιμα. Έχουμε αρκετά καύσιμα. Φτάνουμε. Ναι, όμως για τη νύχτα Τι χιλιόμετρα είμαι. Φτάνουμε. Και έχω και στο σάκο μου καύσιμα. 17.000 είναι. Μια χαρά. Νυχτώνει, είναι 9 η ώρα. Τώρα δεν έχουμε λεφτά γιατί η Βάλια βγήκε. Όχι. Αυτό σας λέω. Θα πουλήσω το φτιάρι μου. Και εγώ θα παίρνω τα λεφτά από εδώ και πέρα. Ναι. Εγώ θα τα παίρνω επειδή εγώ δεν κάνω τίποτα. Εγώ ξέρω πώς Εγώ παίζει. θα τα παίρνω επειδή δεν κάνω τίποτα. Εγώ ξέρω πώς παίζει αυτό. Παιδιά, κάντε άκρη, δεν βλέπω την τύφλα μου. Σε λίγο φτάνουμε. Νυχτώνει 9.30, δεν νυχτώνει 9. Σταματάμε. Όχι. Είναι safe zone. Ναι, όταν μπεις, σταμάτα. Σταμάτα να save zone. Ναι, σταματάω. Σταμάτησε. Δείξτε κάτω. Έχω όπλο. Περιμένουμε να έρθει κανένας Θέλω να λύκος. σκοτώσω. Εμένα. Ναι. Γιατί. Θέλουμε τώρα πολλούς λύκους. Πολλούς λύκους θέλουμε. Τι τους θέλαμε τους λύκους. Α, ναι, για να τους πουλήσουμε. Να τους πουλήσουμε. Και να πάρουμε 20 ευρώ. Εδώ δεν θα φύγουμε. Α, μπορώ να πάρω και ένα revive από εδώ πέρα. Εγώ στον θα έχω δόκτωρα. τα λεφτά, όχι εσύ Δημήτρη. Εγώ θα τα Αφού εσύ κάνεις ήδη μια δουλειά, εσύ έχεις τα ίδια τα καύσιμα. Οπότε εγώ που δεν κάνω τίποτα θα έχω τα λεφτά. Θα πά... Τι? Αυτό εδώ πέρα, παιδιά, που βλέπετε. Ένας λύκος. Αυτό που βλέπετε. Ναι. Εγώ θα τα έχω τα λεφτά πάνω, όχι. Αφού εσύ κάνεις ήδη κάτι, εγώ δεν κάνω όμως. Θα σκοτώσω. Εσύ κάνεις όμως ήδη κάτι, εγώ δεν κάνω. Δεν ξέρεις. Θα... Θα το πουλήσει, θα το πουλήσει. Δεν έχει για να το πουλήσεις, γιατί δεν με αφήνεις. Ναι, σταμάτα. Πού είναι. Θα σου πω, να σου πω. Ναι, πού. Πες το πού. Άστο λίγο. Όχι. Θα μου τον πάρει. Εδώ πέρα είναι παίζει. Ρε, πού είναι. Σκότωσέ την. Ναι, που... θα σκοτώσω, οκ. Γιατί Τώρα. έλα. Φέρε Γιατί? μου το λύκο, φέρε μου Γιατί? το λύκο, φέρε μου το λύκο. Γιατί. Φέρε μου το λύκο.
Αφού εσύ κάνεις ούτως ή άλλως κάτι, εγώ δεν κάνω. Δεν μπορείς με το φτιάρι, μόνο με όπλο. Φέρε μου το λύκο, θα σκοτώσω. Εσύ κάνεις όμως ούτως ή άλλως κάτι. Θέλει να σε σκοτώσω ή να ζήσεις. Εγώ δεν κάνω κάτι όμως. Θέλει να σε σκοτώσω ή να ζήσεις. Εσύ κάνεις κάτι, εγώ δεν κάνω. Σου κάνω ερώτηση. Έρχεται κι άλλος λίγος. νομίζω. Σου κάνω ερώτηση, πάνω. Μία ερώτηση. Για να πάρει κάρβουνα στο Θέλει να σε σκοτώσω ή να ζήσεις. για να φύγουμε. Επιτέλους. Έχεις το ιατρικό. Ναι, Κι άλλα κάρβουνα. Κι άλλα κάρβουνα. πάρ' το λίγο, δεν με νοιάζει. Δεν έχει ιατρικό. Έχει. Το έχω, να το. Και έχω μέσα. Δεν μπορείς να το βγάλεις από εκεί μέσα. Δεν το έχεις αγοράσει. Ωραία, το αγοράσω. Αφού δεν έχω λεφτά, αλλά εντάξει. Μπορείς μωρέ, να το υγεία. βγάλεις. Αν μπορώ, λέει. Stop. Βγάλ' το λίγο. Το έχω, Ξημερώνει. γαλαρίστε. Πάρε από τα άλλα κάρβουνα που έχω. Το έχεις. Όχι, μου χάθηκε. Α. Τι κάνουμε τώρα. Μαζεύω λεφτά. Έλα, όμως έχεις πει 18.000 μέτρα έχουμε φτάσει. 19.000. Ναι, τώρα παίρνω πράγματα. Πάω στο store. Γιατί δεν έχουμε κάψιμα. Πάω να πάρω στο store. Πού θα τελειώσει το βίντεο. Γιατί Ναι. από τη δουλειά Σταμάτα. Πού θα τελειώσει το βίντεο. Στα 70.000. Όταν πεθάνουμε. 70.000 μέτρα είναι το max. Σιγά μην φτάνω. Ω, πίκαξ! Έχει πίκαξ! Πού είσαι πίκριση. Δεν το χρειαζόμαστε το πίξαξ. Είναι για να πάρουμε χρυσό και να το Το πουλήσουμε. πίξαξ. Το πίξαξ. Το χρειαζόμαστε το πίκαξ. Πίξαξ. Πίξαξ. Περίμενε. Πίκαξ Μην χρειαζόμαστε. ξεκινήσεις το τέτοιο. Γιατί να το ξεκινήσω. Εγώ να ξέρω. Θα πάρω και ένα revive γιατί δεν σας βλέπω ζωντανούς. Τον πάλι. Χρειαζόμαστε Ναι. μέχρι το τέλος. Ο Νίκος είναι αρκετά καλός. Εσύ φίλα, κάθιμα στο σάκο σου. Πάω να πάρω και ένα revive γιατί δεν το βλέπω τον πάνω. Γιατί έχεις ζωντανό. 7. Στα κάψιμα. Α, ναι, Ναι. που είσαι στο λύκο. Όχι μόνο έναν. 2-3 τους πούλησες. Έχω και revive. Τι να βάλεις στο τρένο. Α, πέφτει. Καλά, βγάζει τα πώς το λένε. Torch. Ξανάβαλα. Ναι, το ξανάβαλες. Περίπου, ναι. Πολύ Το ωραία. ξανάβαλες, ναι. Περίπου. Το ξανάβαλες. Πολύ καλός ο βοηθός. Όχι. Να το χώσει. Αυτό λίγο αυτό. Οκ, τι άλλο έχω. Οκ, παιδιά, εγώ παίζω πολύ καιρό. Ξέρω καλά αυτό το παιχνίδι. Έπεσε. Όποιες Ρε θα- πάνω, σταμάτα, Εντάξει, μην sorry. ακουμπάς. Πάρ' το. Πας λίγο πιο εκεί. Άστο. Ναι. Μην ακουμπάς απλά. Μην ακουμπάς πράγματα, μην κάνεις τίποτα. Αν θες πέθανε. Φουλ. Για να έχουμε υπερ. Έλα ρε πάνω, μην οδηγάς. Αν θες βγες. Έχουμε φτάσει Έχω στα 20. πεθάνει ήδη, ναι. Είμαστε 20.000 μέτρα. Θα κάψω το βαρέλι. Πώς είναι έτσι πάνω. Έχω πεθάνει. Πέθανε. Στο σάκο μου. Τέλεια. Μου είχε χασμένο σου λύκο. Το βάλε στο σάκο μου. Θα τον κάψω. Είμαστε full. Για πάνε δεχόμενο. Θα τον κάψω. Κάψε με, ναι, δεν με νοιάζει. Κάψτε το. Οκ, Αδίγα, έλα Νίκο. Εμείς οι δύο μείναμε. Κάψε με. Οι δύο πιο καλοί Κάψε με παίκτες. να τελειώνουμε όμως. Οι δύο πιο καλοί Πάμε. παίκτες. Κάψε με να τελειώνουμε όμως. Δεν έχεις πεθάνει. Τώρα πέθανε. Ναι, κάψε με. Όχι, εγώ θα οδηγήσω. Θα πηδήξω κάτω μόνος μου. Να το. Είμαι καλός. Χάρηκες το. Έλα όμως, πέσε κάτω. Χάρηκες. Έλα, πέσε κάτω. Χάρηκες το. Έλα, πέσε κάτω. Χάρηκες τώρα. Να το. Ορίστε, έπαιξε. Γιατί. Εγώ σε κρατάω. Εσύ με κρατάς, τι. Σταματάω. Σταμάτα. Με έριξε πάνω. Υγεία, μωρέ. Εντάξει. Θα σε περιμένω εδώ. Σε ρίξω πάνω. Σταμάτησα. Εδώ θα σε περιμένω, δεν θα φύγω. Πού είσαι. Πάω να πάρω το ρηκτό. Δεν έχουμε χρόνο, δεν μπορώ να πω και όπιστε. Τον έριξε πολύ μακριά. Ναι, μπράβο σου. Τρέξε έτσι και νυχτό. Θα το- Δεν Α, μπορεί να βγήκε. φύγεις όπου θα σε βοηθήσει. Θα πρέπει Α, να- πάμε εκεί πέρα. Έχει δωρεάν λεφτά. Εγώ παίζω με τη Βάλια το παιχνίδι μου. Πού είσαι. Πού είναι. Από εκεί. Είναι όλα καλά. Να το, εκεί. Το. Ναι. Ωραία, πάμε. Για να Ξέχασα να δω δούμε. τι ώρα είναι. Κακό. Let's see. Να δούμε τι θα δω. Μήπως μπορείς να μου δείξεις τι ώρα είναι. Να δούμε για να δούμε. Γεια σου Νίγμα. Το κάνει καλύτερο δύο παίκτες. Ναι. Ναι, γι' αυτό. Ευτυχώς που πέθανε ο Περίμενε. Γρήγορα γιατί. Ευτυχώς που πέθανε ο Εγώ παίρνω τα λεφτά. Πάμε. Ευτυχώς που πέθανε ο Πάνος γιατί μας νευριάζει. Πού Τι είναι καμπάνα. αυτά. Εδώ τώρα πώς το. Εγώ πάω να ψάξω για λεφτά και θα σε φωνάζω, οκ. Ναι.
Και εμάς αρχίζει και ρηχτώνει. Τρέξε. Αρχίζει και ρηχτώνει. Νίκο. Να γυρίσουμε πίσω. Να πάρουμε. Έχει πολύ καλό. Έχει πολύ πράγμα. Κοίτα εδώ τι έχει. Ω, θα το πάρω. Είναι λεφτά. Τι είναι. Λεφτά είναι. Ωραία, είναι να το πάρεις γρήγορα. Ναι, έχει νύχτος. Να Οκ. μείνουμε εδώ πέρα να πολεμήσουμε. Οκ, εγώ έχω πίκαξ, όπλο, εντάξει, μια χαρά Έχει είμαστε. κάτι πράσινο εδώ, τι είναι αυτό. Junk. Δεν ξέρω τι είναι. Θα το πάρω. Πάρε το. Στο. Ναι, έχω ιδέα του. Αρχίζει και ρηχτώνει και αυτό δεν μ' αρέσει. Δεν μ' αρέσει. Στο σερίφ έχεις πάρει. Όχι. Ω, λεφτά, μόνο. Μπρο, έχει μια καμία. Τόρς, θα το πάρω. Ναι. Όχι, δεν θέλω αυτό. Drop. Στο, το πήρα. Οκ. Πού πάμε. Πάμε γρήγορα στο τρένο. Δεν νυχτώνει. Πάμε. Τρέχοντας. Ωραία, στείλτε μου. Μόνο τρέχοντας πάμε. Αυτό είναι το πρόβλημα. Δεν μπορούμε να πάμε και πολύ γρήγορα. Νίκο, θα πεθάνουμε. Να κάτσω τώρα να οδηγήσω λίγο εγώ. Οκ. Ό,τι θέλεις, αν θες οδηγάω εσύ. Δεν έχω πρόβλημα. Θα σε αφήνω. Σε περιμένω εδώ. Την επόμενη φορά θα οδηγήσω εγώ. Οκ. Ρε, προλαβαίνουμε, εντάξει. Πάω να δω τι ώρα είναι πρώτα. Αν είναι. Πάω εδώ, πάω εδώ. Τι ώρα. Είναι 9. Οκ, οδήγαση. Είναι. Θέλω να Πέθανε. Το σκότωσα. Γιατί? Σκότωσε μόνος του. Ωραία, θα το σταματήσετε τώρα να παίξετε κάτι άλλο μαζί. Πάμε. Σε βλέπω. Σε λίγο. Όχι πολύ. Έχει 10 λεπτά για να τελειώσει. Έχω πίκαξ. Οκ, έχω. Λύκος. Εντάξει, το τρέχουμε, δεν μας φτάνει. Είναι γρήγορος. Να το ξέρεις αυτό. Πού πάμε το πιο γρήγορο. Μπορούμε να φτάσουμε το πιο γρήγορο. Αλλά μας κυνηγάει όμως για αρκετή ώρα. Παιδιά, θέλετε να παίξουμε. Ω, είναι λύκοι μπροστά μας, τους πατάω. Πάτησε μερικούς λύκους. Εγώ βγαίνω τώρα Φουλ. σαν καουμπόι. Αρκετή βενζίνη έχουμε. 6-0 ευρώ. Εμένα με σκότωσαν ζόμπι πάντων. Τα λεφτά μου τα ξόδεψα για να πάρω αυτό. Κάστρο, μπρο. Δεν σταματάμε ούτε καμία. Είναι και βράδυ. Σου είπα μην πας να πάρεις τίποτα. 26.000 Να τώρα. Φύγαμε δυστυχώς. μέτρα. Εσύ φίλε θα βοηθήσεις. Εντάξει. Έχουμε κάψιμο. Ωραίος. Ελάτε όλοι Κοίτα πόσο μαζί. γρήγορα πέφτουν. Κοίτα λίγο. Είμαστε από τον πιο διαδί. Έλα μαζί μας ρε. Έλα. Είδες. Πέφτουν αρκετά γρήγορα. Να πεις την αλήθεια. Γιατί σε λίγο τα κακαρώνουμε. Έχω πίκαξ. Ναι, yeah baby. Δεν σκοτώνει yeah, baby, πίκαξ. baby, baby, baby. Το yeah baby, yeah baby. Άσε με, δεν βλέπω. Όχι ακόμα. Όχι ακόμα. Θα πάμε να κάνουμε το live. Δεν θα παίξουμε κάτι άλλο τώρα. Τι? Squid Game. Πού θα παίζουμε? Ποιο μετά είναι το λίγο. Οκ. Σε λίγο φτάνουμε. Στο 30.000. Αυτό που θέλουμε όλοι. Σταματήσουμε εδώ. Όχι, σε 30.000. Οκ. Φτάσαμε σε safe zone. Σταματάω. Οκ. Οκ. Τι έγινε? Σου σκότωσε ποτέ. Άφησε με Περισσεύει. λίγο. Άφησε με λίγο. Πώς πέθανες κι εσύ? Μπείτε σε Dream Game και πάμε έξω. Εγώ πεθάνω. Άλλο λίγο. Γεια σας παιδιά, σε αυτό το βίντεο και σήμερα παίξαμε Dead Rails απλά. Ήταν μια δοκιμή με τους φίλους μου. Bye bye.